Ο Μεγαλόδοντας, το μεγαλύτερο σαρκοβόρο ψάρι που έχει ζήσει ποτέ. Και εγώ προσπαθώ να βάλω μια κάμερα στην πλάτη του. Τελικά δεν ήταν καθόλου εύκολο. Αυτός είναι ο Νάιτζελ Μάρβεν. Είναι ζωολόγος και ειδικός στην αντιμετώπιση επικίνδυνων ζώων. Αλλά η τελευταία του περιπέτεια είναι πραγματική δοκιμασία θάρρους. Άφησε την ασφάλεια του 21ου αιώνα και ταξίδεψε πίσω στην προϊστορία. Η αποστολή του ήταν να ταξιδέψει στις 7 πιο επικίνδυνες θάλασσες που υπήρξαν ποτέ και να αντιμετωπίσει τα πιο τρομερά θαλάσσια όντα που έχει ποτέ γνωρίσει η Γη. Μέχρι τώρα έχει ταξιδέψει σε 4 προϊστορικούς ωκεανούς, αλλά απομένουν ακόμα οι 2 πιο επικίνδυνοι από όλους. Κατοικούνται από τα πιο άγρια αρπακτικά που υπήρξαν ποτέ στη φύση και ακόμα πρέπει να ξεφύγει από έναν καρχαρία 20 μέτρων που λέγεται Μεγαλόδοντας. Don't move that chum bag till you can see the shark! Winch it up quick! I called you an idiot. I was scared when I fell in, but that was fantastic. Well done. Well done. I hope we get some shots with that. Η κάμερα είχε σχεδιαστεί να αποκολληθεί από τον καρχαρία και να βγει στην επιφάνεια. Μετά από 2 μέρες πήραμε το σήμα. Δεν είχαμε μόνο βρει την κάμερα, αλλά φαινόταν να είναι άθικτη. Ήλπιζα μόνο ότι είχε μείνει αρκετά πάνω στον καρχαρία, ώστε να έχει καταγράψει πολλά. Ειδικά καθώς φαινόταν ότι είχε αποκολληθεί πρόωρα και μάλλον βίαια. Υπήρχε ακόμα ένα κομμάτι από το πτερίγιο προσκολλημένο στο γάντζο. Ήταν πραγματικά συναρπαστικό. Η κάμερα είχε αντέξει σε όλες τις δοκιμασίες που τις είχε υποβάλει ο καρχαρίας. Ήμασταν στην Πλειόκενη και παρατηρούσαμε μια μέρα της ζωής ενός μεγαλόδοντα. Και αν ακόμα και αυτό δεν ήταν αρκετά εκπληκτικό, συνέβη και κάτι άλλο. Η σιλουέτα δεν ήταν απλά άλλο ένα θαλάσσιο πλάσμα. Ήταν ο στόχος μιας τρομερής επίθεσης. Αυτό ήταν που είχε αποκολλήσει την κάμερα. Αυτό που είχε τραβήξει η κάμερα ήταν καλύτερο από ό,τι ελπίζαμε. Όταν το ξανακοιτάξαμε, μπορούσαμε να δούμε τον καρχαρία να παίρνει θέση κάτω από την λία του και ήταν πολύ μεγάλη. Αυτό ήταν εκπληκτικό. Είχαμε δει από πρώτο χέρι τι κυνηγάει ένας ενήλικας μεγαλόδοντας. Ενήλικες φάλαινες και μάλιστα πολύ μεγάλες. Αλλά ακόμα και αυτός ο υπέρτατος καρχαρίας δεν θα μπορέσει να προστατευτεί από την επερχόμενη εποχή των παγετώνων. Όσο έπεφτει η θερμοκρασία των ωκεανών, οι φάλαινες που είχαν πολύ λίπος θα προσαρμοστούν και θα ευημερήσουν και θα κινηθούν προς τις παγωμένες πολικές περιοχές. Εν τω μεταξύ, ο μεγαλόδοντας θα υποχρεωθεί να παραμείνει στα θερμότερα νερά κοντά στον Ισημερινό. Χωρίς τη λία του θα αφανιστεί από την ασετία. Είναι ώρα να αποχωρήσει ο Νάιτζελ από αυτή την τρίτη πιο επικίνδυνη θάλασσα. Η επόμενη στάση είναι η Ιουρασική περίοδος. Πρέπει να ταξιδέψει
155 εκατομμύρια χρόνια πίσω. Η Ιουρασική είναι ακριβώς στη μέση της εποχής των δεινόσαυρων και είναι η κατοικία μερικών από τα πιο κολοσιαία ζώα που έζησαν ποτέ στη γη. Μόνο τα τέρατα που ζούσαν στο νερό ήταν μεγαλύτερα. Έχω έρθει στην Ιουρασική γιατί είναι ο καιρός των κολοσιαίων πλασμάτων. Στην ξηρά υπάρχουν γιγάντιοι δεινόσαυροι, ενώ στο νερό... Κοιτάξτε αυτό εδώ. Ένα κοπάδι λιντσιχθείων. Τα μεγαλύτερα ψάρια που έζησαν ποτέ. Πήραν το όνομά τους από κάποιον λίντς που ανακάλυψε τα απολιθώματα. Αλλά όσο μεγάλα κι αν είναι αυτά τα ψάρια, υπάρχουν αρπακτικά σχεδόν το ίδιο μεγάλα που τους επιτίθενται και αυτό ήρθα εδώ να δω. Μερικά από τα πιο ογκώδη θαλάσσια ερπετά που έζησαν ποτέ. Αυτά τα κοπάδια με τους γίγαντες μήκους 20 έως 25 μέτρων τρέφονται με τα πιο μικροσκοπικά πλάσματα που ζουν στη θάλασσα. Φιλτράρουν το ζωοπλανκτόν, μικρά ζωάκια που πλέουν στον ωκεανό. Αυτή την εποχή του χρόνου ζούσαν από τα αποθέματα λίπους τους και αυτό ξεχώριζε τα υγιή ψάρια από τα άρρωστα. Ένας λιντσιχθής συγκεκριμένα φαινόταν σε πολύ άσχημη κατάσταση. Δεν μπορούσε να ακολουθήσει το κοπάδι και είχε ήδη προσελκύσει μερικούς από τους μικρότερους άρπαγες σε αυτές τις ιουρασικές θάλασσες. Ένας από αυτούς ήταν ο μετριόρυγχος, ένας στενός συγγενής του κροκόδιλου, αλλά είχε προσαρμοστεί απολύτως για μια ζωή στη θάλασσα. Διαφορετικά από τους μοντέρνους κροκόδιλους, έχουν πόδια σαν κουπιά, μια ουρά που μοιάζει με ψάρι και λίο δέρμα αντί για θωράκιση. Αυτό το πλάσμα έχει θυσιάσει την άμυνά του για την ταχύτητα. Wait, that's just a bit close. Και ξαφνικά κάτω από εμένα ήταν ένας αξιοπερίεργος καρχαρίας που είχε παράξενα κέρατα στο κεφάλι του. Καθώς τον κοίταζα, πήγαινε να φάει κόβοντας μεγάλα κομμάτια σάρκας. Κοίτα τον πως τρυφογυρίζει για να κόψει τη σάρκα. Πραγματικά λυπήθηκα το λιντσιχθή. Τον έτρωγαν ζωντανό. Τελικά είναι τρομερό να βρίσκεσαι ακριβώς δίπλα στο κοπάδι. Έπρεπε να ανησυχώ για τους καρχαρίες, για τους θαλάσσιους κροκόδιλους και ακόμα δεν είχα δει το πραγματικά πελώριο ερπετό για το οποίο είχα έρθει. Αλλά δεν ήταν ανάγκη να περιμένω πολύ. Παρόλο που δεν είχαμε βρει μεγάλα αρπακτικά στην πρώτη μας κατάδυση, είχαμε βρει τη λία. Τώρα ακολουθούσαμε το τραυματισμένο ψάρι και χρησιμοποιούσαμε κάτι που λέγεται ακουστική ανιχνευτική συσκευή, η οποία δούλευε περίπου σαν σόναρ, στέλνοντας ηχητικούς παλμούς στο νερό. Ο ήχος αναπηδούσε από το τραυματισμένο ψάρι και μας επέτρεπε να δούμε πού βρισκόταν. Ήταν σίγουρο ότι ένας μεγάλος άρπαγας θα εμφανιζόταν σύντομα. Να και το πλάσμα που περιμέναμε. Έχει 4 πτερίγια, κοντό λαιμό και είναι πελώριο. Αυτός έπρεπε να είναι ο λιοπλευρόδοντας. Το μεγαλύτερο ερπετό που υπήρξε ποτέ και κατευθυνόταν προς το τραυματισμένο ψάρι. Peter, can you get the pole can, mate? Quick as you can. It's pretty deep. I'll go and look on the monitor, see if I can guide you.
Move to the left a bit, mate. Just a bit further, a bit deeper. Ήταν ένα λιοπλευρόδοντο, ακριβώς όπως νομίζαμε, και είχε τελικά αποτελειώσει το τραυματισμένο ψάρι. Το τρομάξαμε και έφυγε προς το παρόν, αλλά χωρίς αμφιβολία θα επέστρεφε. Και όταν το λιοπλευρόδοντο επέστρεψε, ήθελα να μπω στο νερό μαζί του. Θα ήταν επικίνδυνο, αλλά η τεχνική και εγώ είχαμε κατασκευάσει κάτι για σχετική προστασία. Μια στολή που μύριζε. Αυτά τα ψάρια έχουν καταπληκτική αίσθηση οσμής υποβρυχίως και σχεδιάσαμε να χρησιμοποιήσουμε ακριβώς αυτό για να τους αποτρέψουμε από το να πλησιάσουν πολύ κοντά. Συνδεδεμένο στη στολή ήταν ένα μπουκάλι με ένα χημικό που τα ψάρια απεχθάνονται. Αν τα πράγματα γίνονταν δύσκολα, θα γύριζα μια βαλβίδα και ένα σύννεφο του χημικού θα διαχεόταν στο νερό τριγύρω. Το χημικό ήταν σαν σαπισμένη σάρκα σερπετών και θα κράταγε μακριά τα λιοπλευρόδοντα. Γιατί είχαμε αποφασίσει να χρησιμοποιήσουμε αυτό το χημικό? Ήδη είχαμε κάνει μερικές δοκιμές με νεαρά λιοπλευρόδοντα στα ρηχά νερά κοντά στην ακτή. Πρώτα είχαμε βάλει τη στολή σε ένα ανδρίκελο και το βυθίσαμε στο νερό. Μετά βάλαμε καλαμάρια μέσα στη στολή για να προτρέψουμε τα ψάρια να επιτεθούν στο ανδρίκελο για να δούμε πώς θα αντιδρούσαν σε διάφορα χημικά. Στο πρώτο πείραμα χρησιμοποίησαμε ένα χημικό που κρατάει σε απόσταση τους καρχαρίες. Θέλαμε να δούμε αν έχει το ίδιο αποτέλεσμα και σε αυτά τα ερπετά. Αλλά όπως διαπιστώσαμε, το χημικό για τους καρχαρίες δεν είχε κανένα αποτέλεσμα. Όποιος φορούσε αυτή τη στολή σίγουρα θα έχανε το κεφάλι του. Στο επόμενο πείραμα γεμίσαμε τη στολή με αυτή την ειδική εσάνς. Τα λιοπλευρόδοντα συγκεντρώθηκαν για άλλη μία φορά. Αλλά μόλις απελευθερώθηκε το χημικό, άλλαξαν γνώμη στη στιγμή και έφυγαν χωρίς να φάνε το ανδρίκελο. Πραγματικά φαινόταν να έχει αποτέλεσμα στα νεαρά ψάρια. Ήλπιζα ότι θα ήταν το ίδιο αποτελεσματικό όταν θα καταδιώμουν με τα ενήλικα. Όπως είχαμε υποπτευθεί, ένας λιοπλευρόδοντας, ίσως και ένα ζευγάρι, επέστρεψαν στο κουφάρι. Είχε νυχτώσει, αλλά αυτό δεν πείραζε τα αρπακτικά που ζούσαν σε έναν κόσμο οσμής. Ο κάμεραμαν και εγώ είχαμε φορέσει τις προστατευτικές μας στολές και όταν τα φώτα είχαν τοποθετηθεί, ήμασταν έτοιμοι να καταδυθούμε. Ήμουν πολύ χαρούμενος που είχαμε μαζί μας την κάμερα. Αλλιώς, κανένας δεν θα με πίστευε. Ήμουν αρκετά κοντά για να δω τα τρομακτικά δόντια του. Μια ροζέτα από πραγματικά κοφτερά δόντια στο μπροστινό μέρος των σιαγώνων, σχεδιασμένα να ξεσκίζουν τη σάρκα. Ο κοντός και δυνατός λαιμός τους τα βοηθούσε να αποκολλούν μεγάλα κομμάτια σάρκας. Ευτυχώς ήταν απασχολημένα με το φαγητό και δεν μου έδιναν σημασία. Γι' αυτό αποφάσισα να το ριψοκινδυνεύσω και να πλησιάσω ακόμα περισσότερο. Αν αποφάσιζαν να μου επιτεθούν, είχα τη στολή να με προστατέψει.
Ήμουν μόνο 6 μέτρα μακριά από τα πραγματικά τρομερά θαλάσσια ερπετά που έτρωγαν και η θέα ήταν συγκλονιστική. Πάλι καλά που αυτή η στολή έκανε τη δουλειά της. Ήταν ώρα να φύγουμε από εκεί. Περίμενε, Νάιτζελ. Δεν τελείωσες ακόμα. Αυτή ήταν η δεύτερη πιο επικίνδυνη θάλασσα. Δηλαδή είναι ώρα να μπει στο ενιδρίο της κόλασης, την πιο επικίνδυνη θάλασσα που υπήρξε ποτέ. Είναι ένα πέρασμα από την Ιουρασική περίοδο στα 75 εκατομμύρια χρόνια π.Χ. Όχι πολύ πριν, ένας τεράστιος μετεωρίτης είχε πέσει στον πλανήτη και είχε αφανίσει τους δεινόσαυρους. Το ίδιο κατακλυσμικό γεγονός θα επιφέρει τον αφανισμό των περισσότερων θαλάσσιων τεράτων που θα συναντήσουμε σε λίγο. Την κρητιδική περίοδο, αυτή είναι μια συνηθισμένη θέα στις ακτές. Μια αποικία από εσπερόρνηθες. Αυτά τα γιγάντια πουλιά είναι εκπληκτικά θορυβώδη και σαν τους πιγκουίνους δεν μπορούν καθόλου να πετάξουν. Αντίθετα από οποιοδήποτε πουλί που ζει στον 21ο αιώνα. Το ράμφος αυτού του πουλιού που μοιάζει με στιλέτο έχει δόντια. Φαίνονται άγρια πλάσματα και πρέπει να είναι. Αυτή είναι η εποχή των τρομερών αρπακτικών. Όχι μόνο ο τυραννόσαυρος Ρεξ περπατάει στη γη, αλλά κάθε φορά που η εσπερόρνηθα πηγαίνει να ψαρέψει, πρέπει να μπει στην πιο επικίνδυνη θάλασσα που υπήρξε ποτέ. Λοιπόν, τι κάνει αυτή τη θάλασσα πιο επικίνδυνη από τις άλλες? Εδώ δεν υπάρχει μόνο ένα σαρκοφάγο, αλλά μια μεγάλη ποικιλία. Υπάρχουν τρομακτικοί καρχαρίες, τρομερά θαλάσσια ερπετά και ψάρια που ακόμα δεν μπορείτε να τα φανταστείτε ούτε στους χειρότερους εφιάλτες σας. Γι' αυτό αποκαλώ αυτό το μέρος το ενιδρίο της κόλασης. Και εδώ οι εσπερόρνηθες περνάνε την περισσότερη ζωή τους. Έχουν προσαρμοστεί θαυμάσια για καταβίσεις και έχουν πολύ βαριά κόκαλα που τους βοηθούν να παραμένουν κάτω από το νερό, αλλά λίγες ζουν μέχρι τα βαθιά τους γεράματα. Γιατί σε αυτή τη θάλασσα υπάρχουν τόσο πολλοί τρόποι για να φαγωθείς. To the right a bit, to the right a bit. Oh my goodness. Από τη βάρκα μας εντοπίσαμε μια μεγάλη κοιλίδα αίμα στο νερό. Thank you. Είχα ένα περισκόπιο για να με βοηθήσει να δω τι συνέβαινε, παρόλο που στην αρχή ήταν δύσκολο. Υπήρχαν μερικοί πραγματικά μεγάλοι καρχαρίες ανάμεσα στα ψάρια που έτρωγαν. Οι καρχαρίες είναι κοινά ψάρια στην κρητιδική περίοδο. Και μετά το είδα. Έμοιαζε περισσότερο με μπουλντόγκ παρά με ψάρι. Αν ο διάβολος είχε ψάρια, αυτό θα ήταν ένα από αυτά. Ο ξυφάκτερος, ένα αρπακτικό με μήκος πάνω από 6 μέτρα. Ένα από τα πιο τερατώδη ψάρια είχε μια εσπερόρνηθα στο στόμα του, το πουλί ήταν πάνω από 2 μέτρα και το ψάρι το κατάπιε με τη μία. Υπήρχε και κάτι άλλο που φαινόταν εκεί. Το απειλητικό σχήμα ενός μοσάσαυρου. Είχα διαβάσει για αυτούς. Είναι η κυρίαρχη τάξη των θαλάσσιων ερπετών στην κρητιδική. Το σχήμα τους δεν είναι τυχαίο, καθώς είναι στενοί συγγενείς των φιδιών, αλλά δεν είναι καθόλου ευχάριστα και παρεμπιπτόντως είναι πάρα πολύ μεγαλύτερα. Αυτό το είδος που ζει κοντά στην ακτή είναι μαριδάκι, μόνο 3 μέτρα. Αλλά στα βαθιά νερά παραμονεύουν γίγαντες που φτάνουν τα 18 μέτρα και εμείς κατευθυνόμαστε για εκεί.
πηγαίνουμε σε βαθύτερα νερά στην προσπάθειά μας να βρούμε τον γιγαντιαίο μοσάσαυρο. Βασικά, πλέουμε πάνω από την περιοχή που μια μέρα θα γίνει το Κάνσας. Στην κρητιδική εποχή, το κέντρο των Ηνωμένων Πολιτειών σκεπάζεται από μια μεγάλη θάλασσα. Έτσι, ο χάρτης φαίνεται πολύ διαφορετικός από αυτόν που γνωρίζουμε. Η θάλασσα είναι τόσο επικίνδυνη που δεν είχα σκοπό να καταδυθώ, αλλά είχαμε πολύ εξοπλισμό που θα μας βοηθούσε να δούμε τα ζώα. Υπήρχαν ακουστικές ανιχνευτικές συσκευές και είχαμε τοποθετήσει κάμερες στην καρίνα του πλοίου. Η μία κοίταζε μπροστά και η άλλη προς τα πίσω. Αν ο μοσάσαυρος πλησίαζε το πλοίο, θα μπορούσαμε να τον δούμε στο βίντεο. Αλλά ίσως το πιο χρήσιμο απ' όλα ήταν το τηλεχειριζόμενο όχημα με κάμερα. Θα ήταν τρομερά απερίσκεπτο να κολυμπήσω με τους μοσάσαυρους, αλλά με αυτό θα αισθανόμαστε ότι είμαστε μεταξύ τους. Σύντομα είχαμε συντροφιά, με το πελώριο μέγεθος και το χαρακτηριστικό λωθείο. Μόνο ένα πράγμα μπορούσε να είναι. Δεν ήταν πουλί, αλλά ένα υπτάμενο ερπετό, το πτερανόδο. Πιάνω ψάρια σε αυτά τα νερά, αλλά αυτό είναι το ενιδρίο της κόλασης. Έτσι μερικές φορές και αυτά πιάνονται από τα ψάρια. Το επόμενο πρωί είχαμε μια άσχημη έκπληξη. Χτυπήσαμε κάτι με τρομερό θόρυβο και κοιτάξτε, είναι το σώμα μιας χελώνας και δεν μοιάζει με καμιά χελώνα του 21ου αιώνα. Είναι πελώρια. Είναι ένα είδος χελώνας που ζυγίζει πάνω από 2 τόνους. Και μπορείτε να δείτε ότι κάτι τη δάγκωσε και την έκοψε στα 2. Αυτό αποδεικνύει ότι είναι η κατοικία των γιγάντιων μοσάσαυρων. Τίποτα άλλο δεν μπορούσε να έχει κάνει τέτοιο δάγκωμα. Και προχωράμε στο ενιδρίο της κόλασης. Κοιτάμε και περιμένουμε τους γιγάντιους μοσάσαυρους. Κάτι μεγάλα πλάσματα κολυμπούσαν ακριβώς κάτω από το πλοίο. Μήπως ήταν οι γιγάντιοι μοσάσαυροι? Δεν ήταν ο γιγάντιος μοσάσαυρος. Αυτά είναι μερικά από τα πιο συναρπαστικά ερπετά. Οι ελασμόσαυροι. Πάντα ήθελα να τους δω. Αυτή η ομάδα μπορεί να μεταναστεύει, αλλά εφόσον τρέφονται μόνο με ψάρια και καλαμάρια, δεν είναι ιδιαίτερα επικίνδυνοι. Έπρεπε να κάνουμε γρήγορα, αλλά αυτή είναι η τελευταία ευκαιρία να δοκιμάσουμε το όχημά μας με την τηλεχειριζόμενη κάμερα. They're not scared of it at all, are they? To the ROV. They're diving. Can you go deeper? Έρχονται πιο κοντά. Κοίτα, αυτό εξερευνεί. Look away. Ο μακρύς λαιμός τους παραπλανεί τη Λία. Στα σκοτεινά, θολά νερά, η Λία τους βλέπει αρχικά μόνο το μικρό κεφάλι και όχι το μεγάλο σώμα που βρίσκεται από πίσω. Αυτό επιτρέπει στον ελασμόσαυρο να βρεθεί ακριβώς δίπλα στην τροφή του πριν τον καταλάβει. Μετά, μια γιγαντιαία χελώνα εμφανίστηκε στην κάμερα. Αυτή έπρεπε να τη δω από κοντά. Η κατάδυση εδώ είναι αρκετά επικίνδυνη, αλλά η κάμερα πρέπει να με προφυλάξει, αφού επιτηρεί την περιοχή για τα αρπακτικά. Και τώρα η χελώνα αναδυόταν για να αναπνεύσει.
Ευτυχώς ο καπετάνιος με πρόσεχε. Αλλά δυστυχώς δεν ήταν ευχαριστημένος με αυτό που έβλεπε. Better get him out of the water. There's something big on the cracker. Okay, we've just got to find him first. We're on our way out. We've got to find Nigel. There's something down there. Quickly. Now tell him we're coming back. Ancient Mariner. Ancient Mariner, Nigel here. How was your dive, Nigel? It was a thrill to be riding the Turtle, but at the end, that was scary. We're on the way back now, Captain. Okay, Nigel. Over now. The roof, what? Can you see him on the ROV, Greg? Η κάμερα τα είχε καταγράψει όλα. Ίσως ο κορυφαίος θηρευτής της Κρητιδικής πέρασε τη βάρκα για χελώνα. Και αν υπάρχει ένα πράγμα χειρότερο από το να κολυμπάς με ένα σαρκοφάγο 18 μέτρων, αυτό είναι να κολυμπάς και με όλη την οικογένειά του. Οι γιγάντιοι μοσάσαυροι συχνά ταξιδεύουν σε ομάδες για να προστατεύουν τα μικρά. Θα επιτεθούν και θα φάνε ουσιαστικά οτιδήποτε κινείται. Καρχαρίες, χελώνες, γιγάντια καλαμάρια, ακόμα και άλλους μοσάσαυρους. Με 3 ανθρώπους και μια αναποδογυρισμένη βάρκα στο νερό, δεν ξέρουν τι να διαλέξουν. Φαίνεται ότι διάλεξαν τη βάρκα. Από τις 7 πιο επικίνδυνες θάλασσες που υπήρξαν ποτέ, αυτή είναι η χειρότερη. Πέρασε και το χειρότερο. Σχεδόν. Αφήγηση Κοσμάς Δεβελέγκας, Γιώτα Ιωαννίδου. Ηχογράφηση Soundtrack. Παραγωγή Abfab Productions.